Γεια σας, είμαι ο Χρήστος ο Τριανταφύλλου, πρόεδρος του Συνδέσμου Μικρασιατών Νέας Φιλαδέλφειας, Νέας Καλκιδόνας, οι Αλυσμόνητες Πατρίδες, και σήμερα για το Σύλλογο, μένοντας πιστοί στις παραδόσεις της Μικράς Ασίας, θα φτιάξουμε το χριστουγεννιάτικο κεντητό ψωμί από τη Σμύρνη. Για αρχή να τονίσω ότι θα φτιάξω το κεντητό ψωμί για το τραπέζι των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, όπως μας το έμαθαν οι μικρασιάτισσες γιαγιάδες μας. Το συγκεκριμένο ψωμί δεν έχει καμία σχέση με το κεντητό ψωμί ή το κουλούρι που έφτιαχναν για τους γάμους και τα βαφτίσια, γιατί το ψωμί του γάμου και της βάπτισης είχε περισσότερα κεντήματα και ιδιαίτερα κεντήματα. Το κάθε κεντητό ψωμί που έφτιαχναν στη Μικρά Ασία και των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, είτε του γάμου είτε της βάπτισης, είχε πάνω του συμβολικά σχέδια. Για τα σχέδια που θα βάλω εγώ στο ψωμί θα σας μιλήσω όταν φτάσω στο σημείο να κεντήσω το ψωμί. Το κεντητό ψωμί των εορτών το συναντάμε σε πολλές περιοχές της Μικράς Ασίας, όπως στην Καπαδοκία, στον Πόντο και στην Ιωνία. Σε κάθε περιοχή το φτιάχνανε λίγο διαφορετικά. Παρόλα αυτά όμως, σε όλη τη Μικρά Ασία, το συγκεκριμένο ψωμί ήταν αρωματισμένο με διάφορα μπαχαρικά και πάντα ήταν κεντημένο. Οι μικρασιάτισσες νοικοκυρές έφτιαχναν το ψωμί για την ημέρα των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς για το γιορτινό τραπέζι. Το τοποθετούσαν μπροστά στο γυρεότερο μέρος της οικογένειας και αυτό με τη σειρά του, λίγο πριν ξεκινήσουν το φαγητό, το σταύρωνε 3 φορές και στη συνέχεια το έκοβε και το μοίραζε στα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Εμείς σήμερα θα φτιάξουμε κεντητό ψωμί από τη Σμύρνη, μια συνταγή που μου την άφησε η γιαγιά μου. Πριν σας πω τα υλικά, να σας πω ότι το συγκεκριμένο ψωμί είναι πάρα πολύ νόστιμο και πολύ μυρωδάτο. Είμαι σίγουρος ότι θα μοσχομυρίσει όλο το σπίτι και όλη η γειτονιά όταν θα ξεκινήσω να το ψήνω. Θα σας προτείνω να το φτιάξετε και να μην φοβηθείτε το τελικό κέντημά του. Είναι λιγάκι μπελαλίδικο, όπως έλεγε και η γιαγιά. Παρόλα αυτά το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε το κεντητό χριστουγεννιάτικο ψωμί από τη Σμύρνη. Εγώ θα φτιάξω, τα υλικά που θα δώσω είναι για ένα καρβέλι. Λοιπόν, πάμε. 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκι. Μισό λίτρο χλιαρό νερό. Θα χρειαστούμε 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Θα χρειαστούμε 1 κουταλάκι του γλυκού τριμμένη μαστίχα, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα τριμμένη. Θα χρειαστούμε 2 κουταλάκια του γλυκού τριμμένο γλυκάνισο. Θα χρειαστούμε 1 φλιτζανάκι του καφέ λάδι, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και για το τέλος θα χρειαστούμε σουσάμι για το πασπάλισμα. Λοιπόν, για αρχή παίρνουμε 1 φλιτζάνι του καφέ, βάζουμε πολύ λίγο νεράκι, να έχει ζεστό νερό. Και το ξαναλέω ζεστό προς το χλιαρό, όχι καυτό. Ρίχνουμε το αλάτι μέσα και το ανακατεύουμε καλά για να διαλυθεί. Το ανακατεύουμε καλά. Και το αφήνουμε στην άκρη. Στη συνέχεια παίρνουμε το αλεύρι και το βάζουμε σε μια λεκάνη. Όλο το αλεύρι.
ανοίγουμε μία τρύπα, ένα βουναλάκι, μια λακκούβα στη μέση. Και ρίχνουμε τη μαγιά και τα δύο σακουλάκια, φακελάκια. Ρίχνουμε την κανέλα. Ρίχνουμε τη μαστίχα. Ρίχνουμε το γλυκάνισο. Και στο τέλος ρίχνουμε το λάδι, το νερό με το αλάτι, με το διαλυμένο αλάτι και το χλιαρό νερό, το μισό λίτρο. Και αρχίζουμε και ανακατεύουμε από μέσα προς τα έξω. Προσοχή, το νερό δεν πρέπει να είναι καυτό, γιατί θα μας χαλάσει η μαγιά. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να δούμε ότι ξεκολλάει από τα τυχώματα η ζύμη μας. Αν δείτε ότι χρειαστεί κι άλλο λίγο νεράκι, φυσικά θα του ρίξετε, έτσι. Λοιπόν, το ζυμάρι μας έχει γίνει, δεν κολλάει πλέον στα χέρια. Το έχουμε πλάσει πάρα πολύ καλά. Όπως είπαμε, από έξω προς τα μέσα. Δέστε το, πως έχει γίνει. Έτσι. Λοιπόν, τώρα το παίρνουμε και το φτιάχνουμε με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, από κάτω όλη η ένωση. Και το βάζουμε μέσα εδώ, έτσι. Το σκεπάζουμε με μια καθαρή πετσέτα και το αφήνουμε στην άκρη σε ζεστό σημείο περίπου για 2 ώρες να διπλασιαστεί η ζύμη. Μετά ερχόμαστε για να το φτιάξουμε. Συνεχίζουμε. Δεν θα περιμένουμε 2 ώρες φυσικά. Μόλις είναι έτοιμο το ζυμάρι, θα σας δείξω το επόμενο στάδιο για να φτιάξουμε το χριστουγεννιάτικο και τιτό ψωμί από τη Σμύρνη. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έχουν περάσει 2 ώρες. Έχουμε αφήσει τη ζύμη μας να φουσκώσει. Έχει διπλασιαστεί. Όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει αρκετά και έχει μοσχομυρίσει. Σε αυτό το σημείο θα βγάλουμε τη ζύμη μας σιγά σιγά από τη λεκάνη. Τη
ξεκολλάμε καλά από τα τυχώματα, ξεκολλάει, εύκολα ξεκολλάει. Μοσχομυρίζει. Όπως είπαμε, το συγκεκριμένο ψωμί είναι πάρα πολύ μυρωδάτο και πολύ γευστικό. Λοιπόν, έχουμε ξεκολλήσει τη ζύμη μας καλά από τα τυχώματα και ρίχνουμε σε καθαρό πάγκο, ρίχνουμε πολύ λίγο αλευράκι για όλες τις χρήσεις, ίσα ίσα. Και βάζουμε τη ζύμη μας. Τις κάνουμε ένα πλάσιμο ακόμα, ίσα ίσα για να την ξεφουσκώσουμε. Και κόβουμε ένα κομμάτι της ζύμης και το αφήνουμε στην άκρη. Είναι για να κάνουμε τα σχέδια. Λοιπόν, αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη για να φτιάξουμε τα σχέδια. Αφού την έχουμε πλάσει τη ζύμη μας καλά, την έχουμε ξεφουσκώσει, θα φτιάξουμε ένα καρβελάκι με τον τρόπο που σας είπα πριν. Να το καρβελάκι μας. Την πατάμε λίγο με τα χέρια μας για να ανοίξει. Δυστυχώς η σιρήνα που ακούγεται από το διπλανό σπίτι, από κάπου ακούγεται, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Λοιπόν, είναι έτοιμο το καρβελάκι μας και παίρνουμε ένα ταψάκι, το έχουμε λαδώσει, έχουμε βάλει λάδι και το έχουμε λαδώσει και έχουμε ρίξει, έχουμε πασπαλίσει με λίγο αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Παίρνουμε το ψωμί μας και το βάζουμε στη μέση με αυτόν τον τρόπο. Δέστε το και τα αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, με τη ζύμη μας τώρα θα κεντήσουμε το ψωμί. Για να κολλήσουμε πιο εύκολα το κέντημα που θα βάλουμε πάνω, θα βάλουμε λίγο νεράκι, ώστε να μπορούμε να τα κεντάμε πιο εύκολα. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κομμάτι ζύμη, την πλάθουμε καλά στο χέρι και κάνουμε το πρώτο σχέδιο που θα πάμε να κάνουμε. Φυσικά είναι ένας σταυρός στη μέση. Ο σταυρός θα χωρίσει στα 4 κομμάτια το καρβέλι μας. Γιατί κάνουμε σταυρό? Καταλαβαίνετε ότι είναι λόγω των ημερών, λόγω των εορτών και λόγω της θρησκείας. Έτσι το καρβέλι, όπως είπαμε, θα χωριστεί στα 4. Το ανοίγουμε με αυτόν τον τρόπο, όπως κάνουμε πλεξούδες. Και φτιάχνουμε ενώνουμε τα 3. Έχουμε κάνει δηλαδή 3 κορδέλες, 3 μπαστούνια και φτιάχνουμε μία πλεξούδα.
αφού έχουμε φτιάξει την πλεξούδα μας, θα την τοποθετήσουμε πάνω στο ψωμάκι μας, στο καρβελάκι μας. Λοιπόν, όπως είπαμε, στο πρώτο στάδιο φτιάχνουμε 2 πλεξούδες ώστε να κάνουμε το σταυρό επάνω στο ψωμί μας και με το δάχτυλό μας βάζουμε λίγο νεράκι για να την κολλήσουμε. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι δύσκολο. Με αυτόν τον τρόπο. Και βάζουμε το ζυμάρι μας. Κοιτάμε να πιάσει από άκρη σε άκρη. Όπου δεν κολλάει, βάζουμε νεράκι για να κολλήσει. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ την πίσω πλευρά από ένα πινελάκι ώστε να μπορέσω στις γωνίες, εκεί πέρα δηλαδή που τελειώνει η ζύμη, να το βάλω μέσα το ζυμάρι, τις πλεξούδες δηλαδή, για να κολλήσει καλά. Και στη συνέχεια στο κέντρο προσπαθώ να κάνω μία λακκουβίτσα. Θα σας εξηγήσω στην πορεία τι είναι η λακκουβίτσα. Λοιπόν, το πιέζουμε για να γίνει μία λακκουβίτσα. Λοιπόν, κάναμε το σταυρό μας, όπως βλέπουμε, ορίστε το ψωμάκι, όπως βλέπουμε έχει χωριστεί σε 4 κομμάτια. Λοιπόν, ποιο είναι το επόμενο στάδιο? Το επόμενο στάδιο θα φτιάξουμε στο κέντρο του σταυρού, θα φτιάξουμε ένα τριαντάφυλλο. Τι συμβολίζει το τριαντάφυλλο για τις μικρασιάτισσες? Το τριαντάφυλλο, δηλαδή στο κέντρο του ψωμιού, συμβολίζει την ρόδινη ζωή του σπιτιού και της οικογένειας. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι ζυμάρι, το πλάθουμε καλά στα χέρια και κάνουμε φιλαράκια. Πατητά, πατάμε, δεν θέλει πολύ, με το ένα μας χέρι πιάνουμε τη ζύμη εδώ και πατάμε και πατάμε και κάνουμε φιλαράκια. Το πατάμε, ένα φιλαράκι, το πλάθουμε καλά, θα δείξω άλλο ένα. Το πιάνουμε, το πατάμε και σχηματίζουμε φιλαράκια. Το βλέπετε? Φιλαράκι. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τα φιλαράκια μας και πάμε να κεντήσουμε το ψωμί μας. Πάμε να φτιάξουμε το τριανταφυλλάκι. Βάζουμε τα 4 πρώτα, όπως τα βλέπετε, έτσι, στη μέση. Δεν είναι δύσκολο, έχει λίγο δουλειά παραπάνω. Το καταλαβαίνω. Γενικώς, όπως σας είπα, οι μικρασιάτισσες κάνανε διάφορα σχέδια πάνω στο ψωμί. Εσείς, αν επιχειρήσετε να φτιάξετε το συγκεκριμένο ψωμί, μπορείτε να κάνετε ό,τι σχέδιο θέλετε και ό,τι μπορείτε φυσικά, έτσι. Όπως είπαμε, φτιάχνουμε ένα τριανταφυλλάκι που συμβολίζει την ρόδινη ζωή του σπιτιού και της οικογένειας.
Λοιπόν, να το και το τριανταφυλλάκι μας στη μέση. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη μία πλευρά. Θα ξεκινήσω από την πιο εύκολη πλευρά. Θα πάρουμε ένα κουταλάκι μικρό και πάνω στη ζύμη μας θα κάνουμε σχέδια στο ένα πλευρό. Δηλαδή θα κάνουμε σαν τρύπες. Θα βουτάμε μέσα το κουταλάκι και θα το κάνουμε με γραμμές. Στην κυριολεξία θα φανεί ότι είναι κεραμίδια. Το βάζουμε μέσα, δηλαδή να φανεί ότι έχει η μία πλευρά, δηλαδή θα φουσκώσει αυτό φυσικά. Τώρα θα το δείτε λίγο πιο πατικωμένο, αλλά θα φουσκώσει και θα φαίνεται. Δηλαδή του κάνουμε γραμμές και φαίνεται λες και είναι κεραμίδια. Αυτό συμβολίζει την προστασία και την τύχη του σπιτιού. Στη μία πλευρά δηλαδή κάναμε τα κεραμίδια, το βλέπετε. Λοιπόν, πάμε στην άλλη πλευρά. Θα φτιάξω ένα τσαμπί σταφύλι με 12 ρόγες. Γιατί όμως 12? Λοιπόν, η άμπελος για τις επικρασιάτισσες συμβολίζει το Χριστό και οι 12 ρόγες που έχει πάνω το ψωμί συμβολίζουν τους 12 Αποστόλους του Χριστού. Επίσης, συμβολίζει συμβολικά πάντα, το σταφύλι συμβολίζει το χρόνο μαζί με τους 12 μήνες που έχει ο χρόνος, έτσι. Αυτό το φτιάχνανε πάλι, το βάζανε πάλι συμβολικά για ευλογία και για καλοτυχία του σπιτιού. Πάμε να φτιάξουμε ένα τσαμπί σταφύλι. Αυτό είναι πιο εύκολο, παίρνουμε πολύ μικρά ζυμαράκια και τα κάνουμε μπαλίτσες, μικρούλια, 12. Τα κάνουμε μικρές μπαλίτσες. Με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, φτιάξαμε τις μπαλίτσες μας και πάμε να τις τοποθετήσουμε πάνω, τις ρόγες από το σταφύλι, να τις τοποθετήσουμε πάνω στο ψωμί. Λίγο νεράκι πάντα εδώ πάνω. Και ξεκινάμε. Βάζουμε 4 πρώτα κάτω. Συγγνώμη. 4 πρώτα πάνω. Συνεχίζουμε μετά με 3 από κάτω, τύπου πάμε πυραμίδα, φτιάχνουμε δηλαδή στην κυριολεξία μία πυραμίδα από ρόγες. Μετά βάζουμε 2. Μετά βάζουμε 1. Και στο πάνω μέρος, εκεί πέρα που είχαμε βάλει τις 4, προσθέτουμε άλλες 2 πιο ψηλά. Έτσι, θα σας το δείξω. Λοιπόν, φτιάχνουμε και ένα μπαστούνάκι, μικρούλι. Έχουμε φτιάξει δηλαδή με τη ζύμη ένα μικρούλι μπαστούνάκι. Και το βάζουμε ακριβώς στη μέση. Πάλι εδώ θα πάρω την πίσω πλευρά από το πινελάκι για να το κολλήσω καλά. Και
θα του βάλω και ένα μικρό φιλαράκι για διακόσμηση. Λοιπόν, ορίστε και το, φαίνεται, ορίστε και το τσαμπί από τα σταφύλια, 12 ρόγες. Λοιπόν, προσοχή μόνο, το σηκώνω λίγο γιατί γλιστράει, εσείς δεν το σηκώσετε, για να σας το δείξω στην κάμερα. Λοιπόν, το αφήνουμε πάλι στην άκρη. Έχουμε φτιάξει από τα 4, έτσι όπως έχει χωριστεί δηλαδή το καρβέλι σε 4 κομμάτια, έχουμε φτιάξει όπως είπαμε τα 2. Το ένα είναι τα κεραμίδια και που είναι για το σπίτι, καλοτυχία, και το άλλο είναι το τσαμπί με τα σταφύλια, με τις 12 ρόγες από σταφύλι. Πάμε να φτιάξουμε το άλλο κομμάτι του ψωμιού, που εκεί πέρα θα κάνουμε ένα λουλούδι. Τα λουλούδια για τη Μικρασιάτισσα συμβολίζουν τη γονιμότητα. Λοιπόν, πάμε να τοποθετήσουμε ένα λουλουδάκι στη μία πλευρά του καρβελιού, έτσι όπως σας είπα. Όπως είπαμε, το λουλούδι συμβολίζει την γονιμότητα. Λοιπόν, φτιάχνουμε ένα μικρό μπαστούνάκι, βάζουμε πάλι λίγο νεράκι πάνω στην πλευρά που θα κολλήσουμε, θα κεντήσουμε το σχέδιο. Λοιπόν, και βάζουμε το μπαστούνάκι. Παίρνουμε λίγο ζύμη και κάνουμε μια πατημένη μπαλίτσα και το βάζουμε στην άκρη του στο μπαστούνάκι και μετά ξεκινάμε και παίρνουμε μικρά φιλαράκια και κάνουμε ένα λουλουδάκι. Μια μαργαριτούλα εγώ θα φτιάξω. Μικρά φιλαράκια θέλει εδώ, δεν θέλει μεγάλα, ίσα ίσα έτσι ένα πατικώμα. Παίρνουμε δηλαδή λίγη ζύμη και πατικώνουμε και κάνουμε φιλαράκια μικρά. Και κάνουμε ένα λουλουδάκι. Ωραία και το λουλουδάκι μας, κάναμε και μία μαργαριτούλα με το κοτσανάκι της, έτσι για να έχει ορίστε. Και στο τελευταίο κομμάτι που μας μένει από το καρβέλι θα φτιάξουμε ένα φρούτο. Ένα πορτοκάλι είναι αυτό, ένα μήλο είναι αυτό. Το φρούτο για τις Μικρασιάτισσες συμβόλιζε την αυθονία του σπιτιού. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε και την τελευταία πλευρά. Πήρα ένα κομμάτι ζυμάρι εγώ. Καταρχήν να την βρέξουμε λίγο.
για να κολλήσει η ζύμη καλά επάνω. Λοιπόν, παίρνουμε το ζυμαράκι μας, κάνουμε ένα κύκλο, ένα στρογγυλό κομμάτι, το τοποθετούμε πάνω, το κολλάμε, του δίνουμε το σχήμα ενός πορτοκαλιού. Εγώ θα κάνω ένα πορτοκάλι. Έχω φτιάξει και ένα μικρό μπαστούνάκι από πάνω, έτσι, μαζί με ένα μικρό φυλαράκι για να του βάλω. Με τη βοήθεια από το πινέλο θα το κολλήσω. Και με ένα μικρό πυρουνάκι θα του κάνω τρυπίτσες, έτσι σχεδιάκια, να φανεί λίγο πιο ωραίο. Λοιπόν, ορίστε και το φρουτάκι μας εδώ πέρα. Λοιπόν, για να τελειώσουμε, δηλαδή το συγκεκριμένο. Ξεκινήσαμε, φτιάξαμε το σταυρό στην πέση. Ο σταυρός, λόγω των εορτών και λόγω της θρησκείας, καταλαβαίνετε τι συμβολίζει. Φτιάξαμε ένα τριαντάφυλλο στη μέση, που το τριαντάφυλλο συμβολίζει τη ρόδινη ζωή του σπιτιού και της οικογένειας. Από τη μία πλευρά το χαρακώσαμε και κάναμε, φαίνεται να είναι σαν κεραμίδια. Τα κεραμίδια συμβολίζουν την προστασία και την τύχη του σπιτιού. Στη μία πλευρά κάναμε ένα τσαμπί σταφύλι με 12 ρόγες. Το τσαμπί σταφύλι, είπαμε, συμβολίζει την άμπελο που είναι ο Χριστός με τους 12 μαθητές του, τους 12 αποστόλους. Και επίσης συμβολίζει το χρόνο, το νέο χρόνο, μαζί με τους 12 μήνες. Το συγκεκριμένο είναι για καλοτυχία και ευλογία του σπιτιού. Στο άλλο κομμάτι φτιάξαμε ένα λουλούδι, μια μαρκαριτούλα εγώ έφτιαξα, που το λουλούδι συμβολίζει την γονιμότητα στην οικογένεια. Και στο τέταρτο κομμάτι έφτιαξα ένα πορτοκαλάκι, ένα πορτοκάλι, που τα φρούτα γενικώς οι Μικρασιάτσες τα θεωρούσαν αυθονία για το σπίτι. Αυτή τη στιγμή έχουμε τελειώσει. Θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί κάνα τεταρτάκι και θα σας πω ποιο είναι το επόμενο στάδιο. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σημείο που το έχουμε αφήσει και έχει ξεκουραστεί αφού το κεντήσαμε. Έχει φουσκώσει, είναι έτοιμο για να ψηθεί το χριστουγεννιάτικο, το κεντητό ψωμί από τη Σμύρνη. Στο τέλος, δηλαδή το επόμενο στάδιο είναι παίρνουμε λίγο νεράκι, απλό νεράκι, και ίσα ίσα το πατάμε από πάνω, όχι πολύ, ίσα ίσα το πατάμε από πάνω, όπως βλέπετε, λίγο. Έτσι, και το πασπαλίζουμε με λίγο σουσάμι. Λοιπόν, το ψωμί μας είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς περίπου για μία ώρα μέχρι να ροδίσει. Βάλαμε το ψωμί μας να ψηθεί μέχρι που να γίνει, και σε αυτό το σημείο να σας πω ότι τέτοιες συνταγές, παραδοσιακές συνταγές από τη Μικρά Ασία θα βρείτε στο βιβλίο μου που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Περίπλους, Ταξίμια από Μπαχάρι. Εκτός από την διατροφή, την έρευνα που έχει γίνει για τη διατροφή των Ελλήνων Μικρασιατών Καπαδοκίας και Ιωνίας,
Έχει και παραδοσιακές, καθαρά παραδοσιακές συνταγές από την Μικρά Ασία και θα βρείτε πάρα πολλές να φτιάξετε. Δηλαδή θα χαρώ πάρα πολύ κάποιος να μου στείλει μια συνταγή που έχει φτιάξει από το συγκεκριμένο βιβλίο. Θα περιμένουμε να ψηθεί το ψωμί μας. Το ψωμί μας είναι έτοιμο. Το χριστουγεννιάτικο κεντητό ψωμί από τη Σμύρνη είναι έτοιμο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί βγήκε πάρα πολύ ωραίο, ψήθηκε πάρα πολύ ωραία, έχει φουσκώσει πάρα πολύ ωραία και έχει μοσχομυρίσει όλο το σπίτι. Ορίστε, να το ψωμί μας. Το βλέπετε. Πάρα πολύ όμορφο. Θα πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει για να το κόψουμε. Φυσικά το κόβουμε στο γιορτινό τραπέζι των Χριστουγέννων ή της Πρωτοχρονιάς. Εγώ δεν σας κρύβω ότι μόλις κρυώσει θα το δοκιμάσω, να δω πως βγήκε. Και στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω όλους εσάς που παρακολουθήσατε το βίντεο, την παραδοσιακή συνταγή για το κεντητό ψωμί, το χριστουγεννιάτικο κεντητό ψωμί από τη Σμύρνη. Στην πορεία θα έχουμε και άλλες συνταγές, παραδοσιακές συνταγές από τη Μικρά Ασία. Εύχομαι να έχουμε καλά Χριστούγεννα όλοι, να έχουμε μια ευτυχισμένη, ευλογημένη και δημιουργική νέα χρονιά και να είμαστε ο εαυτός μας, να χαμογελάμε και όσοι δεν μας εκτιμούν, αυτοί θα χάσουν. Χρόνια πολλά, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.